Λοιπόν, σας καλωσορίζω στο πρώτο τελευταίο μάθημα του εργαστηρίου ενσωματωμένων συστημάτων. Σε αυτό και το επόμενο εργαστήριο θα ασχοληθούμε με δύο παραδείγματα, τα οποία περιγράφουν σε VHDL το πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε κάποια από τα περιφερειακά κυκλώματα του FPT3 αναπτυξιακού συστήματος που εξηγήσαμε στο προηγούμενο εργαστήριο και είδαμε ότι εκτός από μία CPLD τύπου EPM 7064 της Altera, περιελάμβανε πάνω στην κάρτα διακόπτες push buttons ή διακόπτες on-off, LED, 7-segment display με 6 χαρακτήρες, καθώς και έναν βομβητή, ένα buzzer. Το πρώτο λοιπόν παράδειγμα με το οποίο θα ασχοληθούμε σήμερα και το οποίο πρώτα τον κώδικα θα περιγράψουμε καθώς και μερικές παραλλαγές αυτού και στη συνέχεια θα δούμε τόσο ο πρωτότυπος κώδικας όσο και οι παραλλαγές που θα εξηγήσουμε πώς μπορούν να μετατραπούν σε κύκλωμα πάνω στο αναπτυξιακό αυτό σύστημα και να αλληλεπιδράσουν με τα περιφερειακά κυκλώματα όπως είναι οι διακόπτες, ο βομβητής, τα 7-segment display κλπ. Ξεκινώντας από την περιγραφή του κώδικα σε VHDL, σας θυμίζω ότι όταν γράφουμε VHDL σε ένα αρχείο, καταρχάς δηλώνουμε τις βιβλιοθήκες τις οποίες θα χρησιμοποιήσουμε. Εδώ βλέπετε ότι χρησιμοποιούμε με βάση την βιβλιοθήκη της IEEE και το πιο ενδιαφέρον κομμάτι έχει να κάνει με αυτήν εδώ τη δήλωση όπου χρησιμοποιούμε την Unsigned βιβλιοθήκη. Αυτό σημαίνει ότι όπου κάνουμε αριθμητικές πράξεις, συγκρίσεις κλπ. Μεταξύ bit vectors, ουσιαστικά οι πίνακες των διαδικών ψηφίων μεταφράζονται σαν απρόσημος διαδικός αριθμός και όχι σαν προσημασμένος σε συμπλήρωμα ως προς 2, ώστε να γίνουν οι πράξεις. Το βασικό entity, το οποίο θα συναντήσουμε, πρέπει να πάρει και το όνομα από αυτό το entity, ουσιαστικά το όλο project το οποίο θα φτιάξουμε. Ξεκίνησα από ένα υποκύκλωμα και το entity που περιγράφει ένα υποκύκλωμα, ενώ στην πραγματικότητα το top level entity είναι αυτό εδώ, όπως βλέπετε τώρα, το οποίο ονομάζεται FPT3 Plus Demo. Στο top level entity, του οποίου το όνομα δηλώνουμε με τον τρόπο που βλέπετε στο σημείο αυτό, μετά τη δήλωση του entity ακολουθεί η δήλωση του port, όπου εκεί πέρα μέσα πρέπει να απαριθμίσουμε όλα τα σήματα τα οποία θα πρέπει να εξαχθούν στους ακροδέκτες του Complex Programmable Logic Device. Εδώ για παράδειγμα βλέπετε ότι το πρώτο σήμα έχει το όνομα clock με κεφαλαία γράμματα και μετά την άνω κάτω τελεία αυτό που κάνουμε στη VHDL είναι να δηλώσουμε την κατεύθυνση του σήματος. Αν είναι σήμα εισόδου γράφουμε in, ενώ αν είναι σήμα εξόδου γράφουμε out και στη συνέχεια τον τύπο του. Για παράδειγμα το clock είναι είσοδος τύπου standard logic. Αυτό σημαίνει ότι έχουμε ένα bit μόνο. Αντίθετα, το σήμα SW είναι είσοδος βέβαια, αλλά είναι ένα standard logic vector, 3 down to 0, που σημαίνει ότι έχουμε 4 σήματα μέσα στο SW. Όπως το λέει και το όνομα του σήματος αυτού, το SW αναφέρεται στους 4 διακόπτες, στα 4 push buttons, τα οποία είναι διαθέσιμα πάνω στο FPT3 αναπτυξιακό σύστημα. Θα χρειαστεί λίγο προσοχή, γιατί όπως είδαμε στο προηγούμενο εργαστήριο, η αρρύθμιση των 4 switches πάνω στο board γίνεται ξεκινώντας από το 1. Έχουμε δηλαδή SW1, 2, 3, 4. Αντίθετα, στη VHDL η αρρύθμιση δεν ξεκινάει από το 1, αλλά από το 0. Κατά συνέπεια, όπως θα δούμε παρακάτω, θα πρέπει το σήμα SW0 της VHDL να αντιστοιχηθεί τελικά με το SW1 του board. Το SW3 της VHDL να αντιστοιχηθεί με το SW4 του board για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε. Το ίδιο ισχύει και για τις άλλες δύο δηλώσεις. Το DIP και το LED είναι οι είσοδοι από τα διακοπτάκια που μπορεί να είναι σε κατάσταση on ή off και αυτά πάνω στο board αριθμούνται DIP 0 έως DIP 8, ενώ στην VHDL είναι από 0 έως 7 και τα LED επίσης, τα 8 LED που στο
που στην πλακέτα πάνω αριθμούνται 1 έως 8, ενώ στη VHDL από 0 έως 7. Τέλος, το σήμα buzzer είναι εκείνο της εξόδου, το οποίο οδηγεί τον βομβητή, στον οποίο, στο συγκεκριμένο παράδειγμα το οποίο εξετάζουμε σήμερα, θα εξαχθούν σήματα με συγκεκριμένες συχνότητες που αντιστοιχούν σε 4 νότες. Do, Re, Mi, Fa, αν θυμάμαι καλά, ή Do, Re, Mi, Sol. Θα δούμε παρακάτω ακριβώς με ποιες νότες θα αντιστοιχίζεται ο κάθε ήχος. Ο στόχος λοιπόν είναι, όπως θα δείτε με τον κώδικα που θα σας περιγράψω παρακάτω, ότι ελέγχονται συνεχώς καταρχάς τα 4 push buttons. Όταν ένα από αυτά τα push buttons είναι πατημένο, συνδέεται στο buzzer ένα σήμα με την κατάλληλη νότα. Άρα μπορεί να σκεφτείτε ότι αυτό που θα παρουσιάσουμε μοιάζει λίγο με έναν απλό synthesizer 4 ήχων στην πραγματικότητα. Εκτός όμως από αυτή τη βασική λειτουργία που κάνει το συγκεκριμένο παράδειγμα, κάτι που ακόμα θα δείτε να γίνεται είναι ότι μεταφέρεται η κατάσταση των 8 DIP διακοπτών στα αντίστοιχα LEDs. Δηλαδή, αν ο DIP3 για παράδειγμα είναι πατημένος, τότε το αντίστοιχο LED3 ανάβει ή αντίστροφα. Αυτά λοιπόν τα σήματα που δηλώνονται στο top level entity που είναι το FPT3 Plus Demo, στη συνέχεια μέσα στην αρχιτεκτονική χρησιμοποιούνται και παρατηρήστε ότι ξεκινώντας τη δήλωση του architecture του συγκεκριμένου entity, δηλώνεται ένα υποκύκλωμα. Το υποκύκλωμα αυτό δηλώνεται ως component και έχει το όνομα CLK κάτω παύλα div κάτω παύλα music, και το οποίο στην πράξη, όπως θα δείτε όταν θα φτιάξουμε το project, δηλώνεται ουσιαστικά σε ένα δεύτερο αρχείο. Προσέξτε, κατά σύμβαση στη VHDL και στο εργαλείο Max Plus 2, το οποίο θα χρησιμοποιήσουμε, της Altera πάντα είναι αυτά τα περιφερειακά, αυτά τα αναπτυξιακά μάλλον εργαλεία, και αυτό το εργαλείο λογισμικού το οποίο θα χρησιμοποιήσουμε για να εισάγουμε τη VHDL, απαιτούν αφενός μεν κάθε αρχείο που περιέχει VHDL κώδικα να παίρνει το όνομά του ακριβώς από το entity που περιλαμβάνει, ενώ και το ίδιο το project θα πρέπει να έχει το ίδιο όνομα με το top level entity, γιατί προφανώς αν ένα project έχει πολλά entities, πρέπει να διαλέξουμε ποιο είναι το top level ουσιαστικά για να δώσουμε το ίδιο όνομα και στο project μας. Αυτό λοιπόν το component θα το ορίσουμε σαν ένα διαφορετικό entity που θα πάμε να δούμε αμέσως τώρα, γιατί έχει σημασία για να καταλάβουμε τον υπόλοιπο κώδικα του top level entity. Πριν τον δούμε λοιπόν τον υπόλοιπο κώδικα, πρέπει να μεταφερθούμε στο δεύτερο αρχείο και τον κώδικά του για να εξηγήσουμε ακριβώς τι κάνει αυτό το δεύτερο entity που βλέπετε μπροστά σας. Εδώ λοιπόν τα βασικά σήματα του CLK Div Music είναι μόνο ένα σήμα εισόδου, ένα ρολόι εισόδου και ένα ρολόι εξόδου. Ενώ ορίζεται μία γενική παράμετρος που ονομάζεται divisor, είναι τύπου integer και έχει αρχική τιμή 2. Για να δούμε αυτό το entity ακριβώς ποια λειτουργία επιτελεί. Αν πάμε λίγο παρακάτω στο architecture αυτού του entity, θα δείτε ότι μέσα ορίζεται ουσιαστικά μία διαδικασία, τη βλέπετε εδώ την αρχή της. Στο sensitivity list της διαδικασίας υπάρχει μόνο το σήμα εισόδου CLK, άρα κάθε φορά που αλλάζει το CLK μπαίνουμε μέσα σε αυτήν εδώ την process, και αυτό που γίνεται είναι ότι ελέγχουμε καταρχάς αν βρισκόμαστε στην ανωδική ακμή του ρολογιού, και αν βρισκόμαστε στην ανωδική ακμή του ρολογιού, τότε αν ένας εσωτερικός μετρητής που θα δούμε που ορίζεται είναι ίσως με την τιμή του generic divisor που ορίσαμε παραπάνω στο entity, τότε ξαναρχίζει η μέτρηση. Αλλιώς ο μετρητής απλά αυξάνει κατά 1. Για να δούμε το CNT1 που έχει οριστεί. Λοιπόν,
Βλέπετε ότι η μεταβλητή CNT1, καθώς και ο divisor, στην πραγματικότητα είναι ένας πραγματικός αριθμός από 0 μέχρι μέγιστη τιμή το divisor. Ας υποθέσουμε ότι ο divisor έχει μία τιμή 100. Αυτό που θα γίνει είναι ότι αυτό το σύστημα μετράει 100 φορές, 100 μάλλον παλμούς από το ρολόι εισόδου και όταν μετρήσει 100 παλμούς, τότε ξαναμηδενίζεται ο counter και εκείνη τη χρονική στιγμή αλλάζει ουσιαστικά το σήμα εξόδου, το CNT out δηλαδή. Βλέπετε ότι το clock out ισούται με το CNT out σε αυτή την περίπτωση. Με άλλα λόγια, εφόσον ουσιαστικά αυτό που πραγματοποιείται είναι μία modulo divisor λειτουργία, θυμηθείτε ότι το divisor έχει οριστεί εδώ, στο entity CLK div music. Εφόσον λοιπόν ουσιαστικά το clock out αλλάζει κατάσταση κάθε φορά που μετρηθούν divisor παλμοί στην είσοδο, αυτό σημαίνει modulo divisor λειτουργία, ουσιαστικά αυτό εδώ πραγματοποιεί μία διαίρεση συχνότητας. Μία διαίρεση συχνότητας. Παίρνουμε λοιπόν ένα ρολόι μιας κάποιας συχνότητας CLK στην είσοδο και με τη VHDL που ακολουθεί, ουσιαστικά η έξοδος είναι ένα ρολόι πάλι με συχνότητα ένα δια divisor από εκείνη τη συχνότητα του ρολογιού εισόδου. Επιστρέφοντας στο top level entity και έχοντας υπόψη μας ποια ακριβώς δουλειά επιτελεί το component CLK div music, δείτε ότι χρησιμοποιούνται αντίγραφα ή μάλλον στιγμιότυπα αυτού του CLK music για να φτιάξουμε τα εξής σήματα. Πριν σας δείξω τον κώδικα ακριβώς τι ακριβώς υλοποιεί, με βάση αυτά που είπαμε, είναι καλό να έχετε υπόψη σας το συγκεκριμένο σχήμα που ζωγραφίζω στον πίνακα. Καταρχάς, έχουμε ένα βασικό ρολόι 4 MHz, που είναι το ρολόι το οποίο δίνει ο εξωτερικός κρίσταλλος πάνω στο board στην CPLD. Το ρολόι αυτό διαιρείται δια μία συχνότητα, μάλλον διαιρείται δια 100 στην πραγματικότητα, από ένα instance που είναι το U1, για να βγει ένα ρολόι 40 kHz συχνότητας. Το ρολόι αυτό των 40 kHz, το οποίο αυτό καλό είναι να γράψω εδώ και τα συγκεκριμένα σήματα, τα ονόματα των σημάτων, το CLK με κεφαλαία γράμματα, θυμηθείτε νωρίτερα ότι το αναφέραμε στη λίστα των σημάτων που δηλώνονται στο top level entity. Άρα είναι ένα σήμα από έναν ακροδέκτη του CPLD, στον οποίο συνδέεται ο εξωτερικός κρίσταλλος. Αυτό το σήμα λοιπόν διαιρείται δια 100 με ένα instance του CLK div music, για να βγει ένα σήμα συχνότητα 40 kHz. Και αυτό το σήμα ονομάζεται MCLK. Master Clock, ίσως θα μπορούσατε να το μεταφράσετε. Αυτό το σήμα παίρνουν και χρησιμοποιούν ως είσοδο άλλα 4 αντίγραφα του Entity CLK Music. Στο πρώτο, η διαίρεση συχνότητας που πραγματοποιείται είναι δια 153 για να βγει η νότα Do. Και είναι το σήμα CLK1. Στο δεύτερο instance έχουμε διαίρεση με την τιμή 136 της συχνότητας για να βγει ένα δεύτερο σήμα που ονομάζεται CLK2 και είναι ουσιαστικά η νότα Re. Ένα τρίτο σήμα το CLK3, ένα τέταρτο σήμα το CLK4, τα οποία, όπως μπορούμε να δούμε λίγο παρακάτω στον κώδικα, είναι ουσιαστικά
η νότα μη και η νότα φα. Η νότα μη για να παραχθεί η διαίρεση που πρέπει να γίνει είναι δια το 121, ενώ για την νότα φα η διαίρεση των 40 kHz πρέπει να γίνει με 114. Τι κάνουμε λοιπόν ανακεφαλαιώνοντας? Βασικό ρολόι του συστήματος, 4 MHz, διαίρεση της συχνότητάς του δια 100 παράγει 40 kHz με ένα instance του entity clock div music. Τα 40 kHz χρησιμοποιούνται ως είσοδος από άλλα 4 instances αυτού του entity, με διαφορετική διαίρεση συχνότητας όμως, για να παράγουμε τις νότες do, re, mi, fa πάνω στα σήματα CLK1 έως CLK4. Έχοντας λοιπόν στο μυαλό μας αυτό, μπορούμε να καταλάβουμε ακριβώς ποια δουλειά επιτελεί το U3 που είναι εκείνο που παράγει το clock 1 και την νότα do, το U4 που παράγει την νότα re και το σήμα CLK2, το U5 για την νότα mi στο σήμα CLK3 και το U6 για την νότα fa στο σήμα CLK4. Αυτά τα 6 πρώτα instances είναι ουσιαστικά κυκλώματα που δουλεύουν παράλληλα. Πρέπει να θυμηθούμε ότι στη VHDL οτιδήποτε περιγράφουμε μέσα σε μία architecture είναι παράλληλες διαδικασίες. Δεν είναι σηριακές. Σηριακά εκτελούνται μόνο όσα έχω βάλει μέσα σε process. Όπως για παράδειγμα βλέπετε στο U7, όπου το sensitivity list του U7, που είναι ένα process, περιλαμβάνει μόνο τα σήματα SW, τα switches δηλαδή, άρα αν κάποιο switch πατηθεί, τότε μόνο μπαίνει ο έλεγχος μέσα στην process και αυτό που ελέγχεται είναι ποιο από τα buttons έχει πατηθεί. Εδώ βλέπετε ότι με 0 ουσιαστικά σημαίνει ότι ένα button έχει πατηθεί. Εδώ γίνεται έλεγχος αν έχει πατηθεί το SW0, εδώ αν έχει πατηθεί το SW1, το SW2 ή το SW3. Αντίστοιχα λοιπόν με το ποιο button έχει πατηθεί, στο σήμα εξόδου buzzer συνδέεται διαφορετικό clock. Clock 1, clock 2, clock 3. Και στην επόμενη σελίδα βλέπετε την περίπτωση για το clock 4 όταν έχει πατηθεί ο τέταρτος διακόπτης και έχει συνδεθεί η νότα fa. Αγνοήστε τα σχόλια που είναι για κάποια παραλλαγή του κώδικα αυτού που σας περιγράφω και δείτε μόνο την περίπτωση του when others, που σημαίνει ότι σε οποιαδήποτε άλλη περίπτωση, όταν για παράδειγμα πατηθούν παραπάνω από ένα πλήκτρα ταυτόχρονα και δεν περιλαμβάνεται στους προηγούμενους ελέγχους, τότε τι γίνεται? Μεταφέρεται, όπως σας είπα νωρίτερα, η κατάσταση των DIP ακροδεκτών, διακοπτών μάλλον, στα αντίστοιχα LEDs. Επομένως, μπορούμε να δούμε τώρα το project πώς έχει φτιαχτεί στο εργαλείο Max Plus 2. Ας ανοίξω το έτοιμο project, πηγαίνοντας από το μενού File στην επιλογή Name και πηγαίνοντας μέσα στον κατάλληλο κατάλογο που βρίσκεται το συγκεκριμένο παράδειγμα που περιγράψαμε. Βλέπετε ότι υπάρχει ένα έτοιμο VHD αρχείο με το ίδιο όνομα με το project, το FPT3 Plus Demo, και το όνομα του project εμφανίζεται τώρα στο πάνω μέρος του παραθύρου. Αν θέλω να ανοίξω τα αρχεία με τον κώδικα, μπορώ με ένα φιλτράρισμα να απομονώσω μόνο τα αρχεία με κατάληξη VHD και να τα, είναι το men top level entity στο πρώτο αρχείο και το clock div music το δεύτερο entity στο δεύτερο αρχείο. Εφόσον έχω λοιπόν αντιγράψει τον κώδικα σε αυτά τα δύο αρχεία, αυτό που χρειάζεται να κάνουμε είναι να πάμε στο μενού Assign και να διαλέξουμε το μοντέλο του CPLD που χρησιμοποιεί το τελικό μας σύστημα. Θυμηθείτε ότι το μοντέλο αυτό είναι αυτό που βλέπετε να έχει επιλεγεί εδώ, το EPM 7064 SLC 44 Pavla 10 και βρίσκεται μέσα στην οικογένεια Max 7000S. Αφού λοιπόν έχει επιλεγεί το μοντέλο αυτό, η επόμενη κίνηση είναι να μεταβούμε πάλι στο μενού Assign, αλλά αυτή τη φορά να επιλέξουμε Pin Location Chip.
Λοιπόν, στο σημείο αυτό βλέπετε να έχουν περαστεί μόνο 2 από τα πολλά σήματα που πρέπει να περαστούν εδώ σε αυτήν εδώ τη λίστα, η οποία ποιο στόχο έχει? Ο στόχος της είναι να αντιστοιχίζει σήματα της VHDL με ακροδέκτες στο CPLD. Πώς θα κάνουμε αυτή την αντιστοίχηση? Καταρχάς, η εκφώνηση για αυτό εδώ το παράδειγμα σας έχει έτοιμη την αντιστοίχηση που πρέπει να γίνει. Μπορεί να μετακινηθείτε στη σελίδα 15 της εκφώνησης, για παράδειγμα, και να δείτε όλα τα σήματα με ποιους ακροδέκτες πρέπει να αντιστοιχηθούν. Για παράδειγμα, το σήμα buzzer της VHDL πρέπει να αντιστοιχηθεί στον ακροδέκτη 40, το CLK στον ακροδέκτη 43, το DIP0 στον ακροδέκτη 16. Από πού βρήκαμε αυτές τις αντιστοιχήσεις? Αυτές οι αντιστοιχήσεις δεν είναι τυχαίες. Αυτές οι αντιστοιχήσεις έχουν ληφθεί από πληροφορίες από το manual του αναπτυξιακού συστήματος που μας λένε πάνω στη συγκεκριμένη πλακέτα ο κάθε ακροδέκτης του CPLD με ποιο περιφερειακό κύκλωμα έχει συνδεθεί. Θα το αφήσουμε για το επόμενο εργαστήριο σαν άσκηση το να βρούμε ακριβώς πώς μπορούμε να κάνουμε μία νέα αντιστοίχηση και εδώ ας υποθέσουμε ότι έχουν περαστεί σε αυτό εδώ το σημείο, όλα τα σήματα όπως φαίνεται και στην εκφώνηση. Αφού λοιπόν περαστούν όλα αυτά εδώ τα σήματα, το επόμενο βήμα είναι να προχωρήσουμε σε μετάφραση του κώδικα αυτού. Ο κώδικας λοιπόν αυτός, αν πάμε από το μενού Max plus 2 και επιλέξουμε Compiler, ουσιαστικά πρέπει να μεταφραστεί χωρίς σφάλματα και στη συνέχεια για να κατεβάσουμε τον κώδικα πρέπει να επιλέξουμε το μενού Programmer. Στο συγκεκριμένο φορητό υπολογιστή, επειδή δεν είναι συνδεδεμένη η κάρτα, δεν μπορεί να γίνει το βήμα της μετάφρασης και του προγραμματισμού. Θα το δείτε αμέσως μετά να εκτελείται πάνω σε έναν υπολογιστή στον οποίο έχει διαθέσιμη printer port ώστε να μπορέσει να συνδεθεί το αναπτυξιακό σύστημα και να δείτε αυτά που σας περιέγραψα νωρίτερα μετά τη διαδικασία του προγραμματισμού. Όπως βλέπετε λοιπόν, κάθε push button παράγει έναν διαφορετικό ήχο. Επίσης, εκτός από τους ήχους, παρατηρήστε ότι αν αλλάξω κάτι στα DIP switches, τα γαλάζια εικονίδια, αλλάζει και η αντίστοιχη απεικόνιση των LED, για να δείξει ακριβώς αυτό το πράγμα. Αφού λοιπόν είδαμε πώς εκτελείται αυτό που σας περιέγραψα πριν, όπου πατώντας κάθε button ουσιαστικά ακούγεται διαφορετικός ήχος από τον βομβητή, και επίσης είδατε ότι ό,τι συμβαίνει στους διακόπτες μεταφέρεται σαν κατάσταση στα αντίστοιχα LED, αντιστοιχώντας ένα διακόπτη σε κάθε LED, ας σκεφτούμε με κάποιες πολύ μικρές παραλλαγές στο τι μπορούμε να κάνουμε σε αυτόν τον κώδικα. Για παράδειγμα, σκεφτείτε την περίπτωση όπου θέλαμε οποιοδήποτε πλήκτρο κι αν πατηθεί να ακούγεται ο ίδιος ήχος κάθε φορά. Για παράδειγμα, η νότα ντο, οποιοδήποτε πλήκτρο πατήσω. Μπορεί να καταλάβετε ότι έχουμε δύο τρόπους να το επιτύχουμε αυτό. Ας κοιτάξουμε για παράδειγμα τη μία περίπτωση, όπου εδώ βλέπετε ότι γίνεται έλεγχος αν έχει πατηθεί ένα button και τότε να ακούγεται ο αντίστοιχος ήχος εδώ. Αφού γίνεται έλεγχος για τα 4 διαφορετικά switches σε αυτές τις 4 διαφορετικές WEN, καταλαβαίνετε ότι αν απλά άλλαζα το ποιο σήμα θα συνδεθεί με το σήμα buzzer, μπορώ να αλλάξω και το τι βγαίνει σε κάθε περίπτωση. Άρα γι' αυτό που σας είπα, οποιοδήποτε button ακούγεται πάντα η νότα do, αφού η νότα do βρίσκεται στο clock ένα σήμα, απλά θα αλλάξουμε τα άλλα 4 WEN, ώστε και στις άλλες περιπτώσεις το clock 1 να είναι αυτό που συνδέεται στο buzzer. Δείτε λοιπόν την μετατροπή αυτή και πώς εμφανίζεται στην κάρτα. Όπως βλέπετε,
Τώρα πατώντας οποιοδήποτε από τα push button, όλα βγάζουν την νότα Do. Η ίδια διαδικασία που κάναμε μόλις τώρα, αλλάζοντας απλά το ποιο σήμα συνδέεται στο buzzer, θα μπορούσε να είχε γίνει αν ανεβαίνοντας πιο πάνω, εκεί που ορίζονται οι 4 διαιρέτες συχνότητας, όπως είχαμε δει εδώ, μπορεί να καταλάβετε ότι για να πετύχω τη νότα Do, ένας δεύτερος τρόπος θα ήταν τους 4 διαιρέτες στο κάθε instance να τους κάνω ίσως με 153. Δηλαδή και τα 3 blocks εδώ πέρα να έβγαζαν το σήμα 153. Δεν υπάρχει λόγος να το ελέγξουμε και αυτήν εδώ την παραλλαγή. Μία τελευταία παραλλαγή θα μπορούσε να αφορά το πώς θα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε αυτό εδώ το σύστημα, ώστε να μην ακούγεται κανένας ήχος όταν πατιέται κάποιο πλήκτρο, αλλά απλά και μόνο με βάση σαν πρότυπο αυτόν τον κώδικα να μεταφέρονται οι τιμές του DIP switch όλες κατευθείαν στο LED. Αυτό που μπορείτε να κάνετε πολύ απλά είναι να βάλετε σε σχόλια όλες τις πρώτες WEN που κάνουν κάποιο έλεγχο ή εν πάση περιπτώσει να βάλετε σε σχόλια μόνο τα buzzer και να αφήσετε τις WEN ή στις WEN εν πάση περιπτώσει τις προηγούμενες να μεταφέρετε κατευθείαν αυτήν εδώ την εντολή καταχώρησης. Άρα λοιπόν ή να διώξουμε τελείως όλες τις WEN ή να διώξουμε και να βάλουμε σε σχόλια μόνο τα buzzer ή να μεταφέρουμε αυτή την εντολή LED DIP μέσα σε κάθε μία από τις προηγούμενες WEN και να μην υπάρχει πουθενά σύνδεση του buzzer με κάποιο από τα clock 1, 2, 3 έως 4. Τότε αυτό που θα βλέπατε είναι ότι απλά οι τιμές των DIP switches συνεχώς μεταφέρονται σαν ενδείξεις στα αντίστοιχα LED. Και αυτό είναι το τελευταίο παράδειγμα που θα δείτε τώρα αμέσως στον υπολογιστή. Τώρα παρατηρήστε ότι όποιο πλήκτρο και να πατήσω δεν βγαίνει κάποιος ήχος. Συγκεκριμένα το σήμα του buzzer το έχω συνδέσει μόνιμα με το 0. Παρόλα αυτά όμως, όταν αλλάξω κάτι στα deep switches, βλέπετε ότι απεικονίζεται κατευθείαν στα LED του συστήματος.